Ωραία. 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 Σπινιάρι. Πίσω και ξανά. Όταν σπινιάρουμε, φουσκάρουμε τα διαξόνια. Πίσω και ξανά. Οκ. Ένα τι, λίγο περισσότερη φορά. Λίγο, όπως είσαι πάνω. Είναι που σου σπινιάρει. Άρα, σημαίνει ότι πας με μειωμένη φορά και σου σπινιάρει. Πίσω και ξανά. Okay. Πάμε. Πρόσεξε να δεις. Όπα. Βγες από το παράθυρο και άλλο τον τροχό σου. Δεν θα περάσεις έτσι. Γιατί έστυψες. Έστυψες πολύ. Μπράβο. Ναι. Άρα πάμε πίσω και ξαναφτιάχνουμε τα χέρια μας. Ωραία, πίσω. Έξω, τελείως. Οκ. Χέρια, 10 και 10. Δεν τα μετακινούμε, τα έχουμε σταθερά. Ένα σε μένα. Ωραία, ωραία. Ωραία. Οπ. Τέλος. Δεν χρειάζεται το front steel. Κουλ. Πίσω και ξανά. Και δεν σου λέω πίσω. Οπ. Το ποτάμι έχει σταθερό έδαφος. Πάντα. Ποτάμι ίσο πέτρα. Δεν έχει πολύ πίσω. Καλό. Έλα πίσω, έλα πίσω. Έλα, Έλα πίσω. Έλα. Έλα Κι άλλο, κι άλλο. Οπ. Πρόσεξε. Θέλουμε να πάρουμε αυτό το 5 πόδι. Οπ και φταρίνει. Τώρα. Όπως είσαι, kia. Ναι, το πέρασε. Οκ, τέλεια. Ωραίο. Πείτε το κέντρο, παιδιά. Πείτε το κέντρο. Πολύ ωραία. Πάμε.